αυτουνού τη στιγμή στον πλανήτη αυτό υπάρχουν 4 κατηγορίες κρυπτογήινων. Όπα, δεν λέει πουθενά για εξωγήινους. Λέει γενικώς περίεργες οντότητες. Επειδή λέτε 4, σήμερα θα μάθετε και εδώ από την Ανοπέα Τραπό, από τον Χρήστο Κασταμονίτη, την 5η, η οποία είναι καθαρά ελληνοκεντρική και δεν κάνουν καθόλου πλάκα. Και θα σας πω την ιστορία μετά. Η πρώτη είναι η λεγόμενη ανθρωπογενής κρυπτογήινη. Έτσι. Τι είναι η ανθρωποειδής κρυπτογήινη? Η ανθρωποειδής κρυπτογήινη είναι αυτή που είναι κατάλοιπα παλιών πολιτισμών και ζουν υποχθόνια. Χθόν, δηλαδή το επίπεδο της γης, υποχθόνια, κάτω από το επίπεδο της γης. Τι είναι αυτό, κυρίες και κύριοι? Αυτό είναι η επιστημονική επιβεβαίωση από το Χάρβαρντ, που είναι ουσιαστικά το λίκνο της νέας τάξης πραγμάτων, ότι υπάρχει κούφια γη, κύλη γη, κρυφή γη. Καλημέρα κύριε Βασιλική, και με τον νόμο. Όταν τα λέγαμε αυτά, παραδείγματος χάρη Hellenic Hoax, αυτό τα λοιπά, λέγανε ο γνωστός κατά δήλωσή του ερευνητής UFO. Κοιτάξτε να δείτε τώρα πώς θα αναβαθμιστώ. Τώρα πραγματικά θα πάρω εδώ πέρα παράσημα, όχι τα εμβόλια, παράσημα κανονικά. Έχω ένα εμβόλιο τώρα από ένα παράσημο από Harvard που λέει υποστηρικτής κούφιας γης. Θυμάστε που λέγανε ο Κασταμονίτης λέει μπαρούφες? Τώρα ρε καραγκιόζοπαίχτη Νικόλα από τον νομό Ηλίας που λέει ότι θα πάει ο Δίας. Εξηγήστε μου ακριβώς, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Εγώ είμαι καραγκιόζης ή εσείς κι όλους σας το σόι? Όταν το Harvard με 4 νομπελίστες, 500 άτομα με PhD στον τομέα αυτό που ψάξαμε και 4.000 ερευνητικό προσωπικό μετά από χρόνια λέει ότι υπάρχει κούφια γη και κύλη γη, και όπως λέει κάτι το αντίθετο, είναι βλάκας? Να φύγω εγώ τώρα από εδώ από την Κυψέλη και να πάω στο Μέγαρο Μαξίμου να χτυπήσω να βγει ο Κυριάκος που προφανώς βλέπει το Δανία-Αγγλία που είναι 1-1 και να του πω Κυριακό, θυμάσαι που με λέγες ψεκ? Ναι. Παπ, έτσι. Είναι αυτό το κλασικό που χτυπάει ο Jean-Claude Van Damme στο σπίτι του Κυριάκου και λέει ο Κυριάκος ποιος είναι? Λέει Jean-Claude Van Damme, φύγε λέει με στις φλακώσεις με τους 4. Έτσι, το Jean, τον Claude, τον Van και τον Damme. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, ποιος από τους δύο είναι ψέκας? Ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης ή ο Χρήστος Κασταμονίτης? Ψεκά! Γουρλωμάτι! Το Harvard, αυτό που ο Τσόδρας είπε ότι δεν υπάρχει αεροπλάνο, άρα δεν θα κολλήσουμε κορονοϊό. Γιατρός μιλάμε τώρα. Ο Φικίανος. Μέχρι και ο Οικουμενικός Πατριάρχης έπιανε τη ράβδο και την έκανε έτσι. Χτύπαγε τα φίδια. Έχετε δει τη ράβδο του Οικουμενικού Πατριάρχη? Έχει φίδια. 2 φίδια που κάνουν έτσι. Το φίδι δεν ήταν αυτό που έδωσε το μήλο στην Εύα? Τι κάνουμε, καταλάβαμε? Δεν είναι θρησκευτικά. Δηλαδή τον εχθρό τον έχεις έτσι πάνω. Έτσι. Θα πηδηχθεί ο Δίας στον ομό Ηλίας που έλεγε κι άλλος, ο Νίκος. Αυτός που με έλεγε εμένα ψέκα για την κούφια κύλη γη. Άρα, το Harvard λέει, δεν είμαστε μόνοι μας. Ποιος τα είχε πει πρώτος αυτά? Bill Clinton, το 0,2 του πολιτισμού, του ανθρώπινου, του γήινου πληθυσμού. Δεν έχει ίδιο DNA με όλους τους άλλους. Και λέγαμε εμείς, το 0,2 είναι η Ελλάδα. Και μας λένε μετά, είστε μαλάκες. Πέρα από την Ελλάδα, που πολύ είναι πιθανότερο, είναι η εξωγήινη, εσωγήινη, αντρεγήινη και οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, ακούστε τώρα. Η δεύτερη κατηγορία είναι τα κρυπτοανθρωπογενή όντα. Τι είναι αυτά? Αυτά είναι αυτά που λέμε εμείς κρυπτοζωολογία, ότι υπάρχει ο Bigfoot, ο μεγαλοπόδαρος, υπάρχει το Yeti και οτιδήποτε άλλο. Τι έγινε στο πέρασμα Δίατλοφ, τι σκότωσε όλους αυτούς. Ο δράκος του Κομόντο, ο οποίος λένε ότι ορθόγενη τα λοιπά, ο Mothman, οι Skin Watchers, όλα αυτά που βλέπετε τα λοιπά, τα μυθικά τα όντα, τα οποία τα βλέπουμε στο Instagram, εκατομμύρια ψεύτικα βίντεο και κάπου τόσο και λιγάκι πετάει και ένα πραγματικό.
εξαφανίστηκαν, βρίσκονται μόνο σκελετοί και οτιδήποτε άλλο. Τα μεγάλα, τα ζώα τα οποία είναι 17 μέτρα σκελετός και δεν ξέραν ποτέ ότι υπάρχουν αυτά τα πράγματα και ούτω καθεξής. Και λέει ότι στον πλανήτη, εκτός από τους ανθρωπογενείς, υπάρχουν και αυτά που είπα προηγουμένως, τα ανθρωποειδή, τα οποία είναι κρυπτοζωολογικά, κρυπτοανθρωπογενή και μένουν στον πλανήτη μας. Και υπάρχει και η τρίτη διευκρίνηση, στην τέταρτη θα πάθετε κόκο μπλόκο. Έτσι. Η τρίτη διευκρίνηση που λέει εξωγήινοι κρυπτογενείς οργανισμοί. Πάμε πάλι 33ο λεπτό της εκπομπής, προς το 34ο. Εξωγήινοι, δηλαδή είναι η γη, έξω από τη γη, εξωγήινοι, ανθρωποειδείς πολιτισμοί και οργανισμοί, οι οποίοι ζουν ανάμεσά μας. Θυμάστε την ταινία They Live, έτσι, ζουν ανάμεσά μας, με τον τυπά, το συγχωρεμένο, τον μαχητή του MMA, πώς λεγόταν αυτό, του WMA, ο οποίος φοράγε τα γυαλιά και έλεγε Obey και οτιδήποτε άλλο, οι οποίοι προέρχονται από εξωγήινες δομές. Ποια είναι η κοντινότερη δομή που υπάρχει αυτή τη στιγμή? Η σελήνη, ερυθρός κότσιφας, οι Watchers, οι οποίοι έχουν απογορεύσει 50 χρόνια να πάει η ανθρωπότητα πάνω, και μόλις πήγαν στην πίσω πλευρά της σελήνης, οι Κινέζοι ξεκινήσαν τα COVID και οτιδήποτε άλλο. Άρα τους λένε και crypto-terrestrials, extraterrestrials. Και λες εσύ τώρα το εξής. Εγώ, σαν Κασταμονίτης, επειδή βγαίνουν κάποιοι άλλοι, επειδή έχουν γράψει 1-2 άρθρα στα νέα της Ρουκούνας, ο οποίος είμαι ο πρώτος που έχω πει στην ελληνική τηλεόραση για την περιοχή 51 και το καθεξής. Τράβαγαν τους κολότριχές τους να με τότε στην εκπομπή με το ορκομοσία του Ομπάμα. Τι είναι η περιοχή 51, δεν ξέρουμε ακριβώς. Και μετά λέει εφεδρά και μετά βγήκε η Νάσα και λέει ναι, δεν είναι ακριβώς, αλλά μια βάση. Είναι, πώς λέει, μπαμπά. Αυτός που διάβαζε, πώς το λένε, ο κομμουνιστής, το ρωτάει το παιδί του, μπαμπά, πετάει το γαϊδούρι? Λέει πετάει. Τι σας μαθαίνω στα καπιταλιστικά σχολεία? Το λέει ριζοσπάστης. Πετάει, δεν πετάει. 3 μέτρα κάνει και μετά προσγειώνεται. Έτσι ακριβώς. Το Harvard λέει εξωγήινοι κρυπτογενείς εδώ, και ένας να υπάρχει, επιβεβαιώνεται αυτό πάμε, αυτοί το επιβεβαιώνουν, από δομές εκτός γης, προσέξτε το τρομακτικό, παρελθόντος, συγχρόνου και μελλοντικού χρόνου. Τι ακούμε, κυρίες και κύριοι? Παρελθόντος, συγχρόνου και μελλοντικού χρόνου. Άρα, οι χρονοταξιδιώτες, όπως έχουμε κάνει με την Ατάσα Κρητικού στην πέμπτη διάσταση και με τη μηχανή του χρόνου, φέρνουν στον πλανήτη μας παρελθοντικού χρόνου extraterrestrials, συγχρόνου και μελλοντικού χρόνου. Είμαστε εντάξει? Ένα από τα πολύ αδικημένα βιβλία του Stephen King είναι το 22/11/1963. 22/11/63 για την ακρίβεια. Το οποίο είναι η ιστορία ενός χρόνου ταξιδιώτη, το οποίο το πάνε 5 μέρες πρωτού δολοφονήσουν τον JFK για να αποτρέψει τη δολοφονία. Εγώ σας λέω το εξής. Εμάς είναι αποτυπωμένο στο μυαλό μας ότι ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος, ο ηγέτης της Γερμανίας ήταν ο Αδόλφος Χίτλερ. Και λέω το εξής. Αν τώρα αυτή τη στιγμή που μιλάμε γίνεται ένα χρονοταξίδι και πραγματικά πάει κάποιος και σκοτώσει τον πατέρα του Χίτλερ, που ούτε ο ίδιος ο Κέρτσοου δεν ξέρει ποιος είναι ο πατέρας του Χίτλερ. Η μάνα ήταν Εβραία, ο πατέρας δεν ξέρουμε ποιος ήταν, έτσι. Λοιπόν, αν ήταν ο κλασικός αξιωματικός των ταχυδρομείων της Αυστρίας και το καθεξής ή όχι, και δεν είναι ηγέτης του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου από την πλευρά της Γερμανίας ο Αδόλφος Χίτλερ, αλλά ο Γκέρινγκ, ο οποίος ήταν το νούμερο 2, ή ο Άικμαν, ή ο Ες, ή ο Σπίερ. Εμείς που έχουμε γαλουχηθεί στο κλασικό με το μουστακάκι και το Χάι Χίτλερ κτλ., την επόμενη μέρα που τα ξυπνάγαμε θα παθαίναμε ένα κοκομπλόκ, διότι ο αναθεωρητισμός μπορεί να γίνει στο μυαλό καρφωτά με τις μορφές του υπνοτισμού. Τα σκρίπτα μάνεν, τα γραπτά μένουν, τα οποία είναι χιλιάδες όλους τους μελετητές, τα οποία λένε ότι ο Αδόλφος Χίτλερ
δεν έζησε ποτέ, δεν γεννήθηκε ποτέ, θα σβήσουν οι σελίδες να ξαναγραφτούνε? Άρα, το Harvard τι μας λέει? Και εξωγήινοι υπάρχουν, άρα όποιος μου πει ότι δεν υπάρχουν εξωγήινοι, θα το παραπέμπω στο Harvard. Και επειδή τα Hellenic Hoax είπαν ο γνωστός ερευνητής στο UFO, καλημέρα κύριε Βασιλική και με τον νόμο. Εντάξει, καταλάβατε να κάνουν και κακά. Έτσι, δεν είσαστε ούτε μία τρίχα από τα μέζεά μου. Σας το λέω με πολύ μεγάλη έπαρση. Εντάξει, λοιπόν, τίποτα, είσαστε μπαρουφολόγοι, όλοι. Και επειδή μου λένε εμένα αυτά τα πράγματα, το Harvard λέει λοιπόν ότι υπάρχει η τρίτη κατηγορία, εξωγήινοι κρυπτοοργανισμοί σε αυτόν τον πλανήτη. Ανθρωποειδείς, ανθρωπογενείς, κούφια γη, εξωγήινοι. Μέχρι στιγμής είναι μια συντριβή σε όσους προσπαθούσαν να πούν κάτι σε μένα και κατ' επέκταση σε εσάς και το έχουμε αποδείξει. Ελάτε τώρα να σας πω το 4, το οποίο το 4 όταν το άκουσα, σταμάτησα λίγο το διάβασμα, κάπνισα ένα πουρο για να χαλαρώσω και λέω μέγιστε Lovecraft, αυτός που έγραψε στο βιβλίο του, αναγκάζομαι να μιλήσω. Γιατί οι άνθρωποι της επιστήμης αρνήθηκαν να ακούσουν αυτά που έχω να πω, χωρίς να μου εξηγήσουν ποτέ την αιτία. Γύρισα και είπα το εξής: Howard, τώρα δικαιώνεσαι. Tolkien, τώρα δικαιώνεσαι. Αναφέρει, κυρίες και κύριοι, ότι η δήλωση του Harvard αναφέρει ότι υπάρχει ο μαγικός κόσμος, κυρίες και κύριοι, 31ο λεπτό της εκπομπής, ο μαγικός κόσμος των κρυπτοοργανισμών μέσα εδώ σε αυτό το πλανήτη, στα οποία κατ' επέκταση αναφέρονται τα εξής. Και κρατήστε λίγο την ανάσα σας. Σάτυροι, δαίμονες, νύμφες, νεράιδες, πάνες, όχι πανικός που έλεγε ο Πάλμος, τα λοιπά, περίεργα όντα, δαιμονικά όντα, όντα τα οποία συνδέονται με το κακό, μάγοι, μάγισσες και οτιδήποτε άλλο. Τι σημαίνει αυτό, κυρίες και κύριοι? Όλος ο λεγόμενος αιθερικός κόσμος. Και γιατί λέγεται αιθερικός κόσμος? Διότι ένα από τα μεγαλύτερα συστατικά του πλανήτη είναι ο αιθέρας. Το πλέγμα του αιθέρα. Οι γραμμές, λέει, μαγνητικές και το πλέγμα του αιθέρα. Αυτός ο αιθερικός κόσμος, ο κόσμος ο οποίος είναι μεταξύ two dimensions, δύο διαστάσεων, της υπαρκτής και της νοητικής, κατ' επέκταση, όπως είπαμε και με τα προηγούμενα, επαναλαμβάνω, ο απολογισμός του Harvard είναι ότι υπάρχει. Ότι υπάρχουν μάγισσες, δαίμονες και όλα αυτά. Άρα, όλη αυτή η παραφιλολογία που λέγαμε για μαγικά τοπία στοιχειωμένα, τα φαντάσματα και όλα αυτά, παίρνουν μια λογική υπόσταση, κυρίες και κύριοι, και σύμφωνα με το Harvard υπάρχουν. Αυτό δεν μπόρεσε να σας το εξηγήσει κανένας. Είδα πώς το ανακοίνωσαν κάποιοι και επικεντρωθήκαν στα UFO. Δεν είναι μόνο UFO, είναι και ο μαγικός κόσμος. Έτσι. You shall not pass, Gandalf και ούτω καθεξής. Το οποίο είναι συνδυασμός και της υπόγειας γης και το ένα και το άλλο. Σας έλεγα προηγουμένως ότι θα σας πω και την πέμπτη διάσταση, μάλλον την πέμπτη κατηγορία σε σχέση με αυτά που λέει το Harvard, η οποία δεν περιλαμβάνεται στην αποστολή, δεν είναι κρυπτοζωολογία, αλλά είναι κάτι το οποίο πραγματικά ακουμπάει την ιερή ελληνική μυθολογία, στην οποία αν θέλετε περισσότερα θα γραφτείτε συνδρομητές στο συνδρομητικό μέρος του καναλιού, 0,99 το μήνα είναι, και θα πάτε, κυρίες και κύριοι, και θα δείτε το playlist ιερή μυθολογία των Ελλήνων. Λοιπόν, ένα από τα σημαντικότερα πλάσματα τα οποία υπάρχουν στην ιερή μυθολογία είναι οι κένταυροι. Οι κένταυροι είναι μισός άνθρωπος και μισό άλογο. Μην ξεχνάμε ότι και ο αρχικός δάσκαλος του Μεγάλου Αλεξάνδρου ήταν κένταυρος και ούτω καθεξής. Στις ευρύτερες περιοχές της Μακεδονίας μας, και μία είναι μόνο Μακεδονία, δεν υπάρχει αλλού, ειδικότερα κοντά προς τη Δράμα, αλλά και στο πεδίο, μάλλον και στην πλατεία Συντάγματος,
στην κάτω πλευρά που είναι τα goodies, φεύγοντας προς τη Φιλελλήνων, τα τελευταία 15 χρόνια έχουν βρεθεί υπολείμματα κεντάβρου. Κάμερα προς εμένα. Δεν είναι κρυπτοζωολογία. Είναι η ύπαρξη κάποιων ανθρώπων, παύλα υβριδίων, λέγονται ανθρωπογενή ή υβριδικά ανθρωπογενή ζώα δηλαδή, και προκαλεί εντύπωση ότι υπάρχουν συγκεκριμένες περιοχές στην Ελλάδα, οι οποίες έχουν, ας πούμε, τη χήμερα, η οποία είναι 3 ζώα μαζί, όπως το έμβλημα της αρχαίας Σικιώνος, δηλαδή του Κιάτου, ο οποίο είναι λιοντάρι με, πώς το λένε, με ουρά λιονταριού, μάλλον κεφάλι δράκου και οτιδήποτε, δεν θυμάμαι τώρα, 3 ζώα μαζί είναι και ούτω καθεξής. Στη Δράμα, σε ανασκαφή η οποία φυλασσόταν, οι σκελετοί ανθρωποειδείς κενταβρικοί υπήρχαν στην κοινή θέα για τουλάχιστον 2 χρόνια. Φυλασσόταν η περιοχή, βγήκαν ό,τι βγήκανε και στο τέλος μέναν αυτά. Κυνηγοί θησαυρών πήγανε να δούνε τι υπάρχει πέρα μέσα που τα είχαν σηκώσει όλα, ανοίξανε την τρύπα και είδανε υπολείμματα κεντάβρου και πάθανε εγκεφαλικά. Αυτά δεν κατατάσσονται ούτε στην κρυπτοζωολογία, γιατί η κρυπτοζωολογία σημαίνει ότι ζούνε, όπως είναι το τέρας του Λόχνες, ο Bigfoot και οτιδήποτε άλλο, αλλά εντάσσονται στο πάντρεμα υβριδίων, τα οποία αυτά είναι η επόμενη γενιά του πλανήτη. Επίσης, στην πλατεία Συντάγματος, κοντά στο μέρος που είχα κατέβει κάτω με το φίλο μου τότε κτλ., στη γωνία της οδού Όθωνος έχει βρεθεί ένας σκελετός 3,5 μέτρα, ο οποίος στην αρχή νόμιζε ότι ήταν ένας γίγαντας, αλλά όταν τον απλώσαν πάνω στο τραπέζι, είναι συνδυασμός αλόγου με άνθρωπο. Είναι κένταβρος. Αυτός ο σκελετός έχει σταλθεί στο Ινστιτούτο Smithsonian των ΗΠΑ που είναι γνωστό χωνευτήρι όλων των αρχαίων της Ελλάδος με σκοπό τον αναθεωρητισμό. Άρα, πέρα από τα 4 πράγματα που βρήκανε στο Harvard, κυρίες και κύριοι, ισχύει και το 5ο. Για τους κένταβρους και αυτά, λέω στην ιερή μυθολογία της Ελλάδος, στο συνδρομητικό μέρος του καναλιού. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα από εδώ και πέρα? Δηλαδή, από την ημέρα, εγώ θα οριοθετήσω μια σκετολή στο κανάλι στις 20 Ιουνίου του 2024. Σημαίνει ότι και κούφια γη υπάρχει, που έχουμε κάνει και εκπομπή και με την Ατάσα και εγώ, και κύλη γη, και κρυφή γη, και εξωγήινη, και υπόγειοι πολιτισμοί, αυτά που λέω στην Ταρταρία, και έρχεται Ταρταρία, έτσι εξηγούνται γιατί υπάρχουν 16 μέτρα τείχος στην Κυψέλη και 26 μέτρα τείχος στην Ακρόπολη και το τίποτα άλλο, και αυτά τα αποδεικνύει το Harvard. Now, as insane as it may sound, it looks like a Harvard paper by social science researchers raised some pretty far out there possibilities that could explain the whole UAP stuff that I have become very obsessed with. They're posing 4 possibilities, like maybe crypto-terrestrials or like this secret advanced civilization that's been hiding somewhere here on Earth, or even maybe the moon where we can't see them, or maybe humans from the future are visiting us, or maybe like magical beings like fairies or angels are real. Now, has this paper been peer-reviewed? No. It looks like the original link doesn't work anymore either, but those headlines traveled the world anyway. So what the heck is going on? Well, we are lucky enough to be joined by the one and only Harvard academic and astrophysicist who we've been talking to about UAP issues for years, Harvard University Professor of Science and Astronomy, Avi Loeb. Professor, thanks so much for being with us. And as soon as I saw the headlines on this paper, I ran to this paper, I scanned, I did not see your name attached there. So I do have to say, though, whether you had anything to do with this or not, you have been, in my eyes, one of the first academics, Ivy League academics, that has taken the idea of extraterrestrials very seriously and discussed it. I'm not sure what kind of Pandora's box you opened, but when it comes to this paper, I got to ask, what do you think about your peers, what they're writing over at Harvard there? Well, thanks for having me. Indeed, I think that it's arrogant of us to think that we are the only ones out there. There might be much more advanced civilizations, because we came late to the game, and most stars from billions of years before the sun, and a quarter of them have planets the size of the Earth, roughly at the same separation. So it would be really pretentious of us to assume
that Albert Einstein was the smartest scientist who ever lived since the Big Bang 13.8 billion years ago. Nevertheless, science is all about evidence. We should be humble and accept the data as a guide towards what's out there. And there is no evidence supporting the claims in this paper. Mm-hmm. And obviously, over the millennia, people came up with a lot of ideas about what might be out there. However, without the data, we cannot proceed. And there are many more possibilities than the one realized in nature. And to find out what's out there, we just need to use instruments, look out, and check the evidence. I don't want to put words in your mouth, but it sounds like you're saying that if you were peer reviewing this paper, it would get a big red, where is the evidence on it? Exactly. Okay. And it's very easy to come up with ideas, much more difficult to come up with materials from interstellar space. So I'm actually pursuing the latter. Αυτό είναι η επιστημονική επιβεβαίωση από το Harvard, που είναι ουσιαστικά το λίκνο της νέας τάξης πραγμάτων, ότι υπάρχει κούφια γη, κύλη γη, κρυφή γη. Από το Harvard, που είναι ουσιαστικά το λίκνο της νέας τάξης πραγμάτων, το λίκνο της νέας τάξης πραγμάτων, το λίκνο της νέας τάξης πραγμάτων, το λίκνο της νέας τάξης πραγμάτων. Καλημέρα κύριε Βασιλική, και με τον νόμο.